Βασικό είναι να υπάρξει μια ευαισθητοποίηση απέναντι στη συγκεκριμένη πάθηση, η οποία δεν κρύβω ότι φέρνει και ένα στίγμα στην οικογένεια και στην, από ένα σημείο και πέρα, μόλις γίνεται δύσκολα χειρίσιμος ο ασθενής, φέρνει ένα στίγμα στην οικογένεια και δημιουργεί και προβλήματα κοινωνικά κτλ. Το βασικό είναι να ευαισθητοποιηθεί ο κόσμος στο να μπορέσει να αναγνωρίσει πρώτα τα ανισχυτικά στοιχεία της πάθησης και τα οποία θα τον οδηγήσουν στο γιατρό, πρώτον για να γίνει σωστή διάγνωση και βεβαίως να αποκλειστούν και άλλες μορφές άνοιας, θεραπεύσιμες, οι οποίες αν αφαιθούν μπορεί να μας οδηγήσουν σε προβλήματα σοβαρά ανοϊκά. Παράδειγμα, όπως παθήσεις του θυροειδούς, όπως αυτοάνοσα νοσήματα, εγκεφαλίτιδες κτλ. Βιταμινικές ελλείψεις, χωρίς να υπερβάλλουμε σε αυτό, δεν σημαίνει ότι παίρνουμε βιταμίνες και λύνουμε το πρόβλημα. Αν υπάρχει έλλειψη βιταμινική, δίνουμε. Δεν υπάρχει, δεν δίνουμε. Και βεβαίως και ψυχιατρικές έτσι, καταστάσεις, όπως βαριά κατάθλιψη, η οποία σιγά σιγά μπορεί να μας δίνει μια εικόνα ενός ανθρώπου ο οποίος ξεχνάει, ο οποίος δεν μπορεί να ανταπεξέλθει στις καθημερινές του δραστηριότητες κτλ. Άρα βασικό είναι λοιπόν να ευαισθητοποιηθούμε στα συμπτώματα, στα πρώιμα συμπτώματα της πάθησης και να γίνει σωστή διάγνωση ώστε να αποκλειστούν θεραπεύσιμες μορφές. Θεραπεία, ουσιαστική θεραπεία δεν υπάρχει. Υπήρξε πρόσφατα μια ανακοίνωση μιας εταιρείας αμερικάνικης Biogen για ένα φάρμακο, για ένα μονοκλονικό αντίσωμα, το οποίο μάλλον ήταν σχετικά πρώιμη και μάλλον δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα ή στις ελπίδες τις οποίες εξέφρασαν οι ερευνητές. Άρα, βασικό είναι λοιπόν να έχουμε μια ποιότητα ζωής στον ασθενή, να αντιμετωπίσουμε τα συμπτώματα με τα οποία εμφανίζεται ο ασθενής, το άγχος του, γιατί όταν υπάρχει έλλειψη πλαισίου, όταν χάνει το πλαίσιό του, μετά δημιουργεί ένα υπερένταση. Και το άγχος και της οικογένειας και την προοπτική της οικογένειας και τα νομικά προβλήματα που ανακύπτουν κτλ. Ηλικίες μπορεί να υπάρξουν και μέχρι και 35-40 χρονών. Έτσι υπάρχουν πρώιμες άνοιες. Το σύνδεσμο είναι μετά τα 65-70 αρχίζει να εμφανίζεται κάποια διαταραχή η οποία πρέπει να οδηγήσει στο γιατρό, είτε του συγγενείς, αν καταλάβουν μια διαφοροποίηση στην εικόνα της συμπεριφοράς του, είτε τον ασθενή τον ίδιο, όταν καταλάβει ότι κάτι δεν πάει καλά με την καθημερινότητά του. Τι πρέπει να κάνουν οι φροντιστές των ανθρώπων με Αλτσχάιμερ? Σε μια Ελλάδα η οποία οι κοινωνικές δομές δεν λειτουργούν τόσο καλά, θα μπορούσαν βέβαια με όχι μεγάλο κόστος να μπορέσουμε να γίνουν τα πράγματα πιο ανθρώπινα για τους πάσχοντες αυτούς. Δηλαδή, παράδειγμα, και το λέμε, μπορεί να ευαισθητοποιηθούν και οι τοπικοί άρχοντες, ένας χώρος, ο οποίος θες να λέγεται καπί, παράδειγμα, έτσι. Ένα κομμάτι αυτού θα μπορούσε να αποφορτίζει την οικογένεια, να μπορεί ο ασθενής, τουλάχιστον στα πρώιμα και στα μεσαία στάδια, να μπορεί να πηγαίνει εκεί, να φτιάχνει τον καφέ του, να υπάρχει μια ψυχολόγος που θα μπορεί ή ένας ψυχολόγος που θα μπορεί να τον διαχειρίζεται και να τον χειρίζεται, να υπάρχει μια εργασιοθεραπεία τρόπον τινά, να υπάρχει μια κοινωνική έτσι συνέβρεση με τους άλλους ασθενείς, ώστε να μπορεί και ο ασθενής να έχει μια ποιότητα ζωής και μια κοινωνικοποίηση, αλλά και η οικογένεια να αποφορτίζεται από τουλάχιστον το πρωί, να πηγαίνει το πρωί και να φεύγει το μεσημέρι. Και βεβαίως και ο Δήμαρχος, ο οποίος είναι και γιατρός και πιο ευαισθητοποιημένος σε αυτή την πάθηση, θα μπορούσε να το σκεφτεί αυτό. Από μένα, πάντως, αν χρειαστεί οποιαδήποτε συμβουλή στο Δήμο κτλ., πολύ ευχαρίστως να το οργανώσουμε. Και φαντάζομαι και άλλοι συνάδελφοι, με ιατρικό σύλλογο, θα μπορούν να συνεισφέρουν τις γνώσεις τους. Υπάρχει ευαισθητοποίηση του κοινού. Θα πρέπει να σκεφτούμε και τον εθελοντισμό. Έτσι, άμα δεν υπάρχουν εθελοντές. Δηλαδή, σε αυτό που είπα, παράδειγμα, στο καπί, σε ένα χώρο, μη λέω καπί, δεν ξέρω, είναι θέμα του Δήμου αυτό, πώς θα το δει, της τοπικής περιφέρειας. Ένας χώρος. Λοιπόν, αν δεν υπάρχουν και εθελοντές, πώς θα γίνει? Δεν μπορεί μόνο ένας υπάλληλος να τα βγάλει πέρα. Άρα,
μεγάλο σημαντικό παράγοντα βοήθειας παίζει και ο εθελοντισμός. Η πανδημία επιδείνωσε την κατάσταση που επικρατεί και τη συμπεριφορά των ατόμων με άνοια, πανδημία, αλλά και των γύρων. Εντάξει, η πανδημία πήγε κυριαρχή στις μέρες μας. Και λογικό είναι, γιατί πρέπει να το ξεπεράσουμε αυτό και βεβαίως να ακολουθήσουμε τις οδηγίες των ειδικών, με τη μάσκα, με τον εμβολιασμό κτλ. Βεβαίως πήγε πολλά άλλα πράγματα πίσω. Έτσι, τις προσπάθειες που είπατε πριν, βεβαίως τις πήγε πίσω. Δεν θα μπορούσε να γίνει και αλλιώς, βεβαίως. Τώρα που αρχίζουμε και φαίνεται ένα φως εκεί στην άκρη του τούνελ, καλό θα ήταν σιγά σιγά να αρχίσουμε να, σαν κοινωνία να οργανωνόμαστε και να πάμε μπροστά και να μην πάμε πίσω, όπως συνήθως όλες αυτές οι κακές εμπειρίες μας, η ιστορία μας δείχνει ότι μας πάνε πίσω. Η έγκαιρη διάγνωση έχει σημασία, πρώτον, όπως είπα πριν, στις θεραπεύσιμες άνοιες. Μην αφήσουμε, ας πούμε, έναν υποθυροειδισμό να δημιουργήσει πλέον μη ανατάξιμα προβλήματα. Ή μια αυτοάνωση εγκεφαλίτιδα ή ένα κάρο άλλες καταστάσεις. Πρώτον. Δεύτερον, επέξω στη διάγνωση, η οποία θα μας καθορίσει το χρόνο και πώς θα κινηθούμε, όσον αφορά και τον ασθενή τον ίδιο, να μπορεί να λύσει κάποια προβλήματα που θα ανακύψουν, νομικά, κοινωνικά, οικογενειακά, έτσι. Και βεβαίως και η οικογένεια να μπορεί να προγραμματίσει πώς θα αντιμετωπίσει όλη αυτή την επερχόμενη κατάσταση, η οποία δεν είναι και τις πιο ευχάριστες. Νομοτελειακά έχει μια εξέλιξη. Θα μπορούσε βέβαια, όταν, επειδή η επιστήμη τρέχει με γοργούς ρυθμούς, να υπάρξει και μία θεραπεία η οποία θα μπορεί να αποδομεί όλο αυτό το κομμάτι των βλαβών, των δομικών. Γι' αυτό έχει νόημα και η έγκαιρη διάγνωση. Και όσο μπορούμε σαν κοινωνία και σαν τοπική αυτοδιοίκηση και σαν κράτος βεβαίως, να μην δημιουργήσουμε καινούργιες αποθήκες ψυχών. Δηλαδή, δεν ζητάω να κάνουμε αποθήκες ψυχών. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι, όσο μπορούν, να υπάρχουν και να λειτουργούν στην κοινωνία. Δεν σημαίνει ότι όλος, επειδή έχει μια άνοια, αυτόματα δεν μπορεί να διαχειριστεί τις προσωπικές του, κοινωνικές του κτλ. Υποχρεώσεις. Γι' αυτό, οτιδήποτε έχει να κάνει με άσκηση, με άθληση, με την σωστή φαρμακευτική του αγωγή, με κοινωνικοποίηση, είναι πάρα πολύ σημαντικό στην αντιμετώπιση της πάθησης αυτής.